Η ελπίδα στον Εύρο, όσον αφορά στα γράμματα, στον πολιτισμό, στην πνευματική δημιουργία, έρχεται από τους νέους. Αυτό είναι το ευχάριστο και αυτό θα δούμε αμέσως τώρα στο πρόσωπο της Άννας Βαβακερού, η οποία είναι ψυχολόγος και ερασιτέχνης ποιήτρια. Και σε καλέσαμε σήμερα εδώ, Άννα Βαβακερού, καθώς την Παρασκευή έχουμε την Παγκόσμια ημέρα ποίησης, την οποία αγαπάς πολύ και δημιουργείς πάνω σε αυτό. Καλησπέρα, καλώς ήρθες. Καλησπέρα, είμαι έτσι κι εγώ πολύ χαρούμενη που αναδεικνύεται αυτή η ωραία ενέργεια που θα συμβεί αύριο στην εκδήλωση για την Παγκόσμια ημέρα ποίησης. Όχι, νομίζω να πούμε δύο λόγια για αυτό το κομμάτι. Βέβαια. Παρακαλώ. Παγκόσμια ημέρα ποίησης νομίζω είναι 21 Μαρτίου. Σωστά. Ναι. Απλώς για λόγους ευκολίας θα γίνει αύριο η εκδήλωση εδώ στην πόλη μας, στον χώρο του Οδείου Φαέθων, με πρωτοβουλία της Αναστασίας Κυριακίδου, που είναι θεατρολόγος και ποιήτρια με πολλαπλές βραβεύσεις. Και θα μας συνοδεύει αύριο έτσι μουσικά μέσα από το πιάνο ο Βιτόρης Ιωάννης, που είναι απόφοιτος ιατρικής του Απιθύτα και μουσικός. Οπότε θα χαρούμε έτσι να έρθετε κοντά μας και να ακούσουμε ωραίες απαγγελίες από μεγάλους Έλληνες ποιητές, όπως είναι ο Βυζινός, ο Ελίτης, ο Σεφέρης. Αύριο λοιπόν, τι ώρα? Αύριο στις 8. Στις 8 το απόγευμα στο Οδείο Φαέθων. Σωστά. 11 ποιητές, ερασιτέχνες ποιητές. Σωστά. Θα διαβάσουν δικά τους έργα άλλων ποιητών. Αύριο θα έχουμε απαγγελίες από έργα μεγάλων Ελλήνων ποιητών.